Λάμπρο Κύρκο με το νούμερο 1 στις πόρτες και με το παλιό πολύ καλό Ford Escort WRC. Αυτό που περιμένει όλος ο κόσμος να δει εδώ αύριο. Αλήθεια, είναι καθαρά θέμα χορηγού η συγκεκριμένη επιλογή? Καλησπέρα κιόλας. Ήρθαμε εδώ στην όμορφη Θεσσαλονίκη να κάνουμε εδώ, ξέρεις, να ευχαριστούμε τον αγώνα και ήρθαμε ένα διαφορετικό αυτοκίνητο. Επειδή ξέρεις, είναι πιο θεαματικό, είναι και για θέμα ευχαρίστησης. Αλλά ο καιρός πιστεύω δεν μας βοηθάει να το ευχαριστούμε τόσο πολύ. Έχετε και έναν πάρα πολύ σοβαρό χορηγό ο οποίος βοηθάει και την οργάνωση, έτσι δεν είναι? Ας είναι καλά η ΕΚΟ που μας βοηθάει για να βρισκόμαστε στους αγώνες που μπορούμε και τρέχουμε. Υπάρχει προβληματισμός για τον αγώνα λόγω του καιρού? Υπάρχει, ναι, γιατί ο Πολύγυρος, όχι πολύ λάθος, η Αρνέα βαστάει ο Μίχλη και δεν ξέρω και τι θα γίνει. Θα δούμε. 50 φορές φαίνεται το έχει κάνει αυτό το πράγμα που ζωής, απ' έξω το ξέρει. Θα δούμε. Καλή επιτυχία και καλό τερματισμό. Να είσαι καλά. Νούμερο 1. Λάμπρος Κύρκος, Γιώργος Πολυζώης. Ford Escort WRC στην E12. Ένα πλήγμα από την Αθήνα. Στην Ελλάδα. Ξεκίνησε ο Λάμπρος, το νούμερο 2. Κύρκος Πολυζώης λοιπόν εγκατέλειψαν στο ΣΕΧ 3. Αντώνη Γιωβά με μια σοβαρή αλλαγή στο μπάκετ του συνοδηγού, ένας από τους πιο καταξιωμένους Έλληνες συνοδηγούς. Ο παγκόσμιος, ο Νίκος Πετρόπουλος, ο οποίος θα με βοηθήσει φαντάζομαι μες στη βροχή, γιατί ο αγώνας είναι λιγάκι... Να ξορκείς, Αντώνη, και το κακό, με πολλά ατυχήματα, έτσι. Ναι, η αλήθεια είναι αυτή. Το θέμα είναι ότι τώρα μες στη βροχή, εμείς το αμάξι εγώ τουλάχιστον δεν το έχω ποτέ ξαναδοκιμάσει. Ελπίζω ότι τα πράγματα θα πάνε καλά, θα πάμε σε ένα ρυθμό έτσι λίγο χαλαρό και με τη βοήθεια της τύχης πιστεύω να το τερματίσουμε. Και τη βοήθεια των γραπτών, έτσι. Καλά, σίγουρα, ναι, οπωσδήποτε. Τα πάντα μετράνε. Απλά υπάρχει λίγο, επειδή ο Μίχλη δεν βοήθησε και για δοκιμές και γενικότερο καιρός, ελπίζω να καταφέρουμε. Καλή επιτυχία και καλό τερματισμό. Ευχαριστώ πολύ. Α8, πλήρωμα από την Πελοπόννησο, πιστεύω. Επιτυχία Αντώνη και Νίκο. Το νούμερο 5.
Νούμερο 4 στα πεδάλια ο Αντώνης Γιωβάς. Στη σημειώση ο Νίκος Πετρόπουλος και το Mitsubishi Lancer Evo 8 στην τρίτη θέση της Α8 και στην τέταρτη της γενικής κατάταξης του αγώνα. Διαμαντή 45ο ράλι διεθνούς εκθέσεως Θεσσαλονίκης και ράλι σπίτι Θερμαϊκού. Βρεγμένο, σε προβληματίζει η βροχή? Νομίζω όλους μας προβληματίζει, όχι μόνο εμένα. Εντάξει, ελπίζουμε να σταματήσει σήμερα, να το χαρούμε αύριο τον αγώνα. Αν δεν σταματήσει θα προσπαθήσουμε για το καλύτερο. Όλα είναι μέσα στον αγώνα, όλα είναι στο πρόγραμμα. Θα είσαι και στο ράλι Κρήτης, να υποθέσω. Πρώτα ο Θεός, να τερματίσουμε από εδώ με ασφάλεια και θα προσπαθήσουμε να είμαστε και εκεί. Καλή επιτυχία και καλό τερματισμό. Ευχαριστούμε πολύ. Νούμερο 5 η Διαμαντής Τσαμπάζης και Νίκος Ζαχίος με το Mitsubishi Lancer Evo 10, δεύτερη στην E4 και πέμπτη γενικής κατάταξης. Βασίλη Βελάνη, έχουμε να σε δούμε από το Κένταβρο, σωστά? Σωστά, ναι. Όπου εκεί, εντάξει, ήταν καθαρά ατυχία. Αύριο λοιπόν εδώ να υποθέσω ότι συμμετέχεις μόνο στο 45ο ράλι ΔΕΘ. Σωστά. Σε προβληματίζει το γεγονός ότι ο αγώνας θα έχει και το περαιτέρω πρόβλημα ότι θα είναι βρεγμένος γενικά? Θα είναι δύσκολο, δεν θα είναι εύκολα για όλους μας, θα είναι και το ίδιο. Θα προσπαθήσουμε να τερματίσουμε, να μην έχουμε κανένα πρόβλημα.
Το κουάντρο θα το ξαναδούμε σε αγώνες? Εννοείται. Με ενόψει μιας χρονιάς? Όχι. Φέτος, πριν. Καλώς. Καλώς. Καλή επιτυχία και καλό τερματισμό. Να είστε καλά. Νούμερο 11 Βασίλης Βελάνης και Γιάννης Βελάνης, Mitsubishi Lancer Evo 9, κέρδισαν και την πρώτη μέρα το Σάββατο στην πίστα καρτ. Ήταν πρώτη γενική στο τέλος του αγώνα, τελικά όπως διαμορφώθησαν τα πράγματα και πρώτη στιγμή 4.